Καλησπέρα σε όλους. Κάνω σε ένα βίντεο. Είμαι φίλος του Σιάκος. Πάμε like και γραφές πάμε. Εδώ με το πιάτο, με το γιάτο. Γιατί πας κάτω και δείχνεις το πούτσο σου, ρε μαλάκα. Εδώ ρε μαλάκα, εδώ. Γιατί το κάνεις αυτό. Ναι, φέρνει καλύτερα, δεν θα κάνω έτσι πάνω. Εδώ κάτω έτσι. Μαλάκες σας έχει κυριολεκτικά στα αρχίδια. Όχι, μαλάκες λέει. Πιάτο. Έλα, εντάξει, κλείστο. Μαλάκα. Εδώ στα προκάκια καθόμαστε και ανάβουνε. Προκάκια. Προκάκια. Μαλάκες είμαστε ασπρόπουλο. Και σου κλέβουμε. Το ρημαρχείο. Κλεμμένοι. Το ρημαρχείο κλέβει. 10 Σεπτεμβρίου λέει. 27. 10 λέει πάνω, κάτω. 10 Οκτωβρίου. 27. Τετάρτη 10 Οκτωβρίου, Σεπτεμβρίου λέει εμένα 10. Α, για το κάτω λες. Για το πάνω. Το πάνω λέει 27. 26 λέει. 26. Πού μαλάκα δεν μπορώ. Το κάτω ρε μαλάκα 10. Τι είναι αυτό, διάβασα μου λίγο. Δεν λίγο. Ορνηθές. 10 Σεπτεμβρίου. Τι ορνηθές του Αριστοφάκη. Τι είναι αυτό. Αριστοφάνη. Τι μου κάνει. Τι είναι αυτό, τραγούδια, τι είναι. Ορνηθές του. Ορνηθές. Αριστοφάνη. Άντε, Έξω. Ω, καμπλουπ. μια καλή δεν βλέπω. Ένας που μου πιάνει. Και να σου πω ρε, θα κλέβουμε εμείς το δημαρχείο αυτό που μας κλέβει τόσα χρόνια. Γίνεται ρε ηλίθεια. Ναι, ρε. Μιλάς κιόλας. Με κάποιους φίλους μας μπορούμε. Τέλος πάντων, να σου πω κάτι. Και να σε απολύσουν μην έχεις άδεια. Με φοβάσαι. Πλάκα σου έκανα μαλάκα. Μπορείς να βγάλεις αυτό. Μπορείς να το βγάλεις, δεν μπορείς. Πώς θα έχεις σταματήσει. Όχι. Σταμάτησε έτσι. Παιδιά, δήλω αστυνομία παρελθόν. Κρήτη μας κατούν. Έχει μουσι παντού. Καπέλο Αντιντάς. Καλά, το βγάζω το καπέλο και τέτοιο και ξυρίζει το μουσι. Να έχει δύο σημάδια στο λαιμό. Δύο σημάδια στο λαιμό. Ελίτσες. Ελίτσες. Έλα, κόφτω, έλα. Φέρνεις ήδη. Έλα ρε μαλάκα, τελείωνε. Να με σκοτώσει λέει. Να μας συνεχίσει. Συνεχίζει να με σκοτώσει λέει. Σου βγήκε εσένα. Κάτι σου πήγε. Βάσανα. Κάτι βγήκε. Παναγήκε, φανταγιά. Πάμε, Θεσσαλονίκη. Τα έξοδα σου δικά σου, τα έξοδα μας. Τα έξοδα μας δικά σου. Εσύ πληρώνεις. Τι είπες, να φοβάσαι. Μετανιώσεις. Είμαι ο Θεός. Ξέρεις υπάρχει όνομα Θεός. Εγώ. Όχι, κανονικό όνομα, κανονικό όνομα Θεός. Υπάρχει όνομα Λούσιφερ, το ξέρεις. Κανονικό. Τι, πώς λες, Λούσιφερ. δεν ξέρω, εσύ. Αν δεν γάμισεις τώρα. Όχι, υπάρχει όνομα Θεός, λέω. Το πιστεύεις ότι υπάρχει όνομα Χριστός. Ναι, Χρήστος. Αλήθεια. Σοπα ρε μαλάκα. Τότε τι λες. Υπάρχει όνομα, όχι ο Θεός, όνομα κανονικό, βαφτισμένο Θεός. Αλήθεια. Μήπως εννοείς επίθετο. Όχι όνομα. Ξέρω εγώ Γιάννης Θεός. Τι λες. Κοσμίδης Θεός, αυτό υπάρχει τέτοιο. Σου λέω, είχα πλακά. Τώρα δεν ξέρω, μπορεί. Κι εγώ που λέω, Δεν το πιστεύω, αλλά οκ. τώρα θα έχω με τα μάτια μου, ρε. Να το γράφει στο χαρτί πάνω. Μπροστά σου να γεννιέται. Όχι ρε. Ήταν το 1927 που είχε γεννηθεί αυτός. Αλήθεια. Δηλαδή, σχεδόν 100 χρόνια θα είναι τώρα Και αυτός. τιμή όπως με το ροδόι. Θα σου κάνω φωτογραφία, στο δουλειά. Υπάρχει όνομα Θεός. Μια σίγμα με την Αγία Γραφή. Κούρφα το. Ρε. Δεν πετάρω, δεν σου λέω. Άμα σου κολομιγές μου γαμώ, πας σαν την άχουικ. Τι. Πας σαν την άχουικ. Σου κατεμπιέ. Πάει γολφί, δεν παίζεις ρε μαλάκα. Να δω. Ναι. Αυτό είναι το λίγο. Call of Duty, τι είναι αυτό. Όρκος. OnlyFans.
Let's call a video. Δουλειά ηλικίνη. Θα φάμε κομπρέτα να ξέρεις. Δεν το γλυκό που γυρτεί. Δεν το γλυκό που γυρτεί. Έλληνες είναι. Valorant. Τι, LOL. CSGO, τι. Και σου είπα, βρήκα PC 780 ευρώ. Ποιο? PC, gaming. 780 ευρώ Scrooge. Με 1 TB χώρο, 32 GB RAM. Φέρε να σου πω και σου θέλω, σου πω εγώ. Πάτα. Gaming PC και φέρε να σου ψάξω. Φέρε. Όχι ρε μαλάκα, δεν σιγά μην ψάξω. Τι με χωρίς λογισμικό ρε, χωρίς λογισμικό. Σιγά μην ψάξω τώρα για PC. Τι σημαίνει χωρίς λογισμικό. Τι σημαίνει χωρίς λογισμικό? Δεν θα έχει Windows. Θα σου λέγει ότι δεν έχει Windows. Το λογισμικό είναι λογισμικό ρε φίλε, δεν λειτουργεί. Δεν το πουλάνε. Ξέρω εγώ θα τους. Φέρε σου πιο εννοώ, θέλω. Ρε μαλάκα, Φέρε δεν το. θέλω τώρα να το δω ρε μαλάκα, τι δεν καταλαβαίνεις. 2 λεπτά είναι, μπαμπά θα σου Ρε πω. πούστη μου γάμο, τι πουτάνα. Φέρε εδώ. Όχι, Ξέρω τι θέλω εγώ, το έχω βρει. έλα. Μην ψάξεις αυτό που νομίζω ότι ψάχνεις κάθε μέρα, άντε. Δεν πηγάζω για πολύ. Θα σου πω τώρα μου μιλά. Εσύ έχεις βάλει σε τραγούδι. Όχι ρε. Βιάζουμε διακοπές. Τι εγώ. Έλα. Μου πεις ότι 2 λεπτά θα πάρει. Χωρίς λειτουργικό λέει. Αυτό εδώ. Αυτό εδώ. Πες καλό. Χωρίς λειτουργικό, τι σημαίνει χωρίς λειτουργικό. Αξιολογήσει το προϊόν. Τι μπήκες, αξιολόγηση μπήκες. Όχι ρε. Το PC είναι ρε. Αυτό που λέει 780. Αυτό εδώ πέρα. Όχι το πάνω. Όχι το κάτω, πιο κάτω. Κάτω πηγαίνει πιο κάτω. Κι άλλο, γρήγορα. Αυτό. Πιο κάτω, τέτοια πιο κάτω. Πιο κάτω. Πού είναι μαλάκα, φύγε. Αυτό. Μη πάτα. Αυτό. Πάτα τη μαλακία πάτα. Και πού βλέπεις χωρίς λογισμικό. Μου λέει χωρίς λογισμικό, χωρίς λειτουργικό. Τι σημαίνει χωρίς λειτουργικό. Καλό είναι. Όχι. Μα πάει. Καλό είναι για gaming. Είναι Κώστα. Κώστα. Τι τίμη να το πάει, γιατί Καλό δεν είναι. γιατί απλά δεν το βλέπεις αυτό. PCs. Για ποιους είναι τέλος πάντων τέτοιου είδους PC τα οποία είναι έτοιμα και δεν χρειάζεται να τα πάρεις κομμάτι για να τα φτιάξεις μόνος σου. Γιατί όπως έχω πει αρκετές φορές στο παρελθόν, 99% των περιπτώσεων πια δεν υπάρχει κάποια προσφορά. Αξίζει πολύ περισσότερο να πάρεις ένα PC κομμάτι και να το φτιάξεις μόνος σου. Αλλά υπάρχουν και φορές. Άμα ανοίξεις το παπούτσι ρε, όχι ρε. Ανοίξεις το παπούτσι μαλάκα, γάμω τον κόρο τους. 49 το έχουν στο καλάθι, περιμένω. CD player, mini RAM, 32 GB, δίσκος 1 TB SSD, καταγραφικό. Καλό. Πες, καλό είναι. Κοίτα, ο Περσέφων. Καλό είναι. Μπορούμε να βάλουμε κι άλλα μνήμη, όχι μνήμη RAM, SSD, TB, Να βάλεις. κι άλλα, ναι. Κι άλλα δεν ξέρω, γιατί κάποιο δεν μπορεί να γίνει. Ενώ να βάλω κι άλλα, να έχω 2, 4, 2, 6, πόσο, 4 TB να έχω συνολό.
Ένα για βίντεο, ένα για ρικό, ένα για live stream, ένα για βίντεο, ένα για παιχνίδια. Δεν ξέρω. Εσύ που μπορούμε να γίνεται αυτό, να βάλεις κι άλλα. Τεραμπάιτ. Όχι τεραμπάιτ. Ενώ όχι, SSD ρε. SSD μπορείς, παραπάνω. Για χώρο. Τι σου είπα τώρα. Όχι. Δεν γίνεται. Ρε γίνεται. Δεν γίνεται. Γίνεται! Α, γίνεται, εντάξει. Θα μου βάλεις τα υπόλοιπα 3 εσύ. Δεν ξέρω να το βάζω εγώ στις. Θα σου βάλω εγώ τα τρία. Και όταν 5, αντιγεια. Πολλά βίντεο παίζεις. Θα μου πατήσουμε ρε. Το όνομα δεν μου έκανε μεγάλη εντύπωση, αλλά είχα τον Τόνι να με σπαμάρει. Δεν μοιάζει με άλλους εσείς, ο άνθρωπος φίλες και και είμαι σε φάση, οκ, δεν ενδιαφέρον. Σχετικά πρόσφατα το παιχνίδι βγήκε σε closed beta και ο μόνος τρόπος προς το παρόν για να παίξεις είναι να παρακολουθήσεις live streams τα οποία έχουν drop enabled για να σου πάρει access για το game. Οπότε έκατσα και είδα το stream του Τόρι. Πολύ ωραίο. Και όντως μου τρόπαρε. Νομίζω πως έβαρε κάπου και την αντίδραση μου. Ο Ντόρι, γνωστός Ντόρι. Και τα γενικά. Ο YouTuber Ντόρι. Ο Ελληνάς, Ντόρι. Ναι. Τι παίζει, δεν CSGO παίζει. Άστο ρε μαλάκα. Άστο. Παίζει CSGO αυτός. Δεν είναι CSGO αυτό. Τι είναι. Valorant. Ναι. Και παίζει ο τέτοιος, ο Ντόρι. Ο Μάνος παίζει. Ποιος ο Μάνος. Afro Gaming. Ποιος. Ο Μάνος έχει game κανάλι. Ρε μαλάκα. Τι είναι μαλάκα. Και με νευριάζεις. Ο Μάνος, Αυτός εδώ λέω. ο Ντόρι, ποιος είναι ο Ντόρις. Αυτός είναι ο Ντόρι, μαλάκα. Κάνω λάθος, ηλίος είμαι. Afro Gaming. Ναι. Που βλέπεις εσύ του τώρα. Πώς βλέπω βιντεό του Τώρα Ντόρι. είναι φίλος του. Α. Πάρε πατήσουμε ρε. Βαριέμαι. Αυτό το βίντεο μπορώ να πω ότι ήταν πολύ fun to edit επειδή επικρατεί ένα χάος. Λατρεύω τα χαοτικά βίντεο. Enjoy. Έλα, go, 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 go. Πού είναι ο Κώστας, κατάλαβες? Είμαστε έτοιμοι. I can hear you. Δεν μπορώ να πήκαψα, έκανα. Ghostface baby, άρα μαλάκα Saints λέγεται Saints. Saints, Phoenix, Race. Raven είναι το με τα 3 sites, τέλεια. Το παίζαμε τώρα. Όχι, χαζούλη, τα 3 sites. Μα τι λέω χαζό. Μα τι λέω, ναι, κλείστο, κάνω ρεκ. Τι θες, το πότσο. Κάνω ρεκ, μάλλον. Κάτσε ρε μαλάκα, γιατί τώρα πρέπει να στήσει και τα τέτοια την άδεια για τον Τόρι. Δεν είναι sharing. Ω, βούλος στα φλάκα, έλα. Ναι, αλλά γιατί παίζει και δύο βίντεο. Κατέβα. Καλά. Έτσι, φανταστικός ο Για να αγαπήσεις και λίγα, τέλος σου μας θα γίνει. Για να αγαπήσεις και τόσο, θα γίνει και τέλος σου μας την έβεια. Προχθές το βράδυ, τι μας έκανε. Κατάλαβες. Να σου πω κάτι. Είμαι στο chat, αύριο να πάρω άδεια. Την άδεια. Γιατί να πάρεις άδεια. Προαγγελθείς. Και γείτονιες σώσεις μόνο μάνα της Κυριακής. 12 και 25 του Σιμώ. Κουνήθηκα ρε μαλάκα, με δουλεύεις, έτσι ήταν. Φοβήθηκες καθόλου ή όχι. Εμένα Συνέχισα να κοιμάμαι. ήμουνα με το σόβρακο και με την κάλτσα. Ρε κι εγώ με σόβρακο είμαι σχέτο, γιατί να είμαι με την γιατί να φοράω κάτσε, είσαι χαζό. Εγώ είμαι πόντιος. Μαλάκα κοιμόμουν και κουνήθηκα έτσι, ξύπνησα, είναι σεισμό. Και εγώ δεν έβγαινα. Μου λέει, άμα ξανακάνω θα φύγω με το σπίτι μου έξω. Λέω, εγώ με τις φορές δεν πάω πουθενά. Γιατί μου λέει, δεν με φέρω μηχανισμό, θα βγω έξω στο σπίτι. Και λέω, εγώ με τον σόβρο και κάλτσα δεν πάω πουθενά. Λες και ο άλλος και ο άλλος. Εγώ ξέρεις πως δεύτερο μένω. Μαλάκα κουνήθηκε, σου λέω, αρκετά κουνήθηκε. Και η μητέρα μου μαλάκα βγήκε, μηχανισμό! Ο άλλος ήταν με το σόβρακο. Ήμουνα
Και ο άλλος, ο μαλάκας ο άλλος, με το σόφρακο και αυτός ήταν, με το σόφρακο κοιμόταν. Πες μου, μοιάστηκε και αυτός βγήκε. Όχι, έξω τα αρχίδια του κοιμόταν. Το είδα στο μπούτσο και το άλλο κοιμότανε. Εδώ. Έξω τα παπάρια του. Μόνο η εφή του φώναζε. Α, σε μπαρ, φεύγουμε. Η εφή του, Κλάιν. Πολύ φοβητσιάρα. Μπορεί να βγει το ταβάνι της πάνω της. Καλά, έκες. Τι είναι από τσίχρα του ταβάνι και να φύγει. Να σου πω κάτι, κάθεσαι εσύ από πάνω, μόνο γι' αυτό τι λέω. Όχι, αντίθετα είναι. Ναι. Και έφυγε μου, εγώ στον μπούτσο μου κοιμόμουν. Μετά σκότα θα του κάνω σε ώρα. Ούτως σου, μαλάκα είδα τα μηνύματά σου χαμένο παιδί. Έστελνες το βράδυ και εγώ ήμουνα. Ποιος δεν είναι. Ενημέρωσα, μην φοβηθείτε έτσι. Αχ, σένα ευχαριστώ. Μια καλούδα για το κλίν. Εντάξει, μια επιθύμηση δεν με τρομάξει, γιατί είναι ο άλλος είναι και το άβαλο ο άλλος. Μόλις δει λίγο να κουνιέται, χέζεται πάνω το άλλος. Ο Μίτσος. Όχι ο άλλος. Ο Μίτσος δεν σημαίνει κύριε Μαλακά. Εσύ και εγώ και ο άλλος. Στάκης. Λίγο να κουνιέται, κατουργείται πάνω του Μαλακάς. Τι λέει ηλίθεια. Έχω ζήσει. Αϊ. Το 19 που ήμασταν παρέα στο σχολείο, το καλοκαίρι που είχα βγει, έκανε 5,3 από Πάρνηθα και είχε κατουρθεί πάνω του Μαλάκας. Να ξέρεις, είχε κατουρθεί πάνω του. Να ξέρεις, μπροστά η Real, το βλέπα να κατουργιότανε, το φόβο του. Λέω και το Μίτσο θα σου το πει. Κατουρθήκε πάνω του Μαλάκας. Ουστ! Αναστροφή! Μαλάκα σταμάτα ρε. Μαλάκα. Όρτα το τώρα. Αν πάτε μέρα, πώς δεν ήρθαν για το φαΐ τα σκυλιά, ρε φίλε. Ακούω, πώς δεν ήρθαν για το φαΐ του σκυλιά. Να δούμε εδώ να το φάνε. Λες πως θα το φας εσύ. Μα θα φάω εγώ. Λες λέω πως θα το φας εσύ. Ναι. Ούτως ή άλλως έχεις το σκουλιά του τώρα κάνει. Πεθαίνουν από αυτό. Σηκώ. Δεν μπορείς να σπρώξεις ένα χοντρέ. Ας το κάνω αλλιώς. Δεν έχεις απλώς ο μαλάκας χοντρός. Έλα, ας σπρώξω. Άσε με. Έλα, εντάξει. Όχι, να πέσεις κάτω τα σκαλπάτια. Άσε το μαλάκα, να πες εσύ, να πες εσύ. Θα πες το, ξέρεις. Έλα, χοντρέ. Και ο χοντρές βάζει κόντρα, ρε. Και χωρίς να βάλω κόντρα. Άσε το μαλάκα. Έλα, χοντρέ. Μου πατάς την πλούζα. Πες, ρε, χοντρέ, πες, ρε. Θα πες εσύ. Και τώρα άμα κάνουμε ένα Έλα, έτσι. πες. Ήρθε η ώρα για τη φόνο. Του λέγαμε. Έλα, πες τώρα να τις χαλάπεις σαν ατύχημα. Πρώτα τι θα κάνεις. Όχι. Θα πάρω και έτσι. Το φάει, άμα δεν σου φάει φάτο. Σου φάει φάτο. Όχι, το χέρι. Πάρ' τα αρχίδια μου. Έλα πάμε. Φάτο, ρε. Να προπαντήσουμε. Εσύ δεν ήθελες να προπαντήσουμε. Κράτα το ρε μαλάκα, δύο χέρια έχω ρε μαλάκα μία. Κράτησε το λίγο αυτό. Δύο χέρια έχω ρε μαλάκα. Κράτα το παρτάδο και κι εγώ. Το πάρτσα εδώ, στα αρχίδια μου. Και να φεύγουμε. Χωρίς τη σκευασούλα. Το παρτάδο. Είσαι κατά πίσω μαλάκα. Για τις μαλακίες σου. Με πλάκα θα είναι μαλάκα. Μη σε αρχίσω γαμμένο παιδί. Πάρε σκευαστή ρε μαλάκα. Η πλάκα σου δεν είναι πλάκα σου. Είναι πλάκα. Είναι σχέση μου μαλάκα. Ο Ισλερθιός μαλάκα πίσω. Εδώ στο πλάι. Γίνεις να κουμπίσω όμως. Άσε τώρα. Και εγώ έχω λερθιό μαλάκα και εγώ σκοτά είμαι. Εσύ είναι το φυσιολογικό σου. Αγάμι σου! Στο ρίξω μπουγέλο όλο. Τουλάχιστον πέτυχε. Α, ξέρεις ρε. Έλα. Πήγε η ώρα. Ξεσχονείς και εσύ λίγο πίσω. Σου θα πάει γυρίσιμο. Θα πάω σπίτι σου. Μπάρε, σιγά πάω. Τερερεν. Δεν θα πάω σπίτι. Ναι. Αυτό δεν το παίρνω μαζί μου. Θα το πάρω.
Πάμε ρε, προχωράμε από εδώ. Στη στάση πάμε. Ρε μαλάκα, δεν πώς μπορώ, αλήθεια. Θες να φύγω, ρε. Ή θες μόνο και μόνο να με έχουν καλευτήσει, να φας λίγο τεφάκι και να πεις λίγο και μετά να πας στα σπίτι σου. Ναι. Αυτό είναι, έτσι είναι φιλία. Ναι. Εκμετάλλευση. Χιασμένος έχω. Χιασμένος έχω μαλαχοντρέ. Δεν σε πήρα μόνο και μόνο για τα γέλια. Για τα μόνστρα. Σε πήρα για το φαΐ και το Monster. Που τη συσκευασία εγώ την πλήρωσα. Απλά ήθελα βοήθεια, να τελειώσει. 3 ακόμα και φάγα μόνο εγώ μαλακά, εσύ ούτε ένα. Ένα μόνο. Ναι. 3 εγώ μαλακά. 2,5 δεν φάγες. 3. Πες να φάγεις. Δεν ξέρω να πεις μια τέτοια. Ακόμα είναι νωρίς. Θα φάγω και την άλλη μισή. 6 φάει. Γιατί πράγμα είναι έτσι. Τι θέλεις. Θα τα γαμίσω. Δεν θα σε γαμίσω. Ω μαλάκα, δεν σε μπορώ να κάνω το φτυσμό σου μαλάκα, λες πως. Θες να πω του μαλάκια. Έτσι. Λες πως κάποιος, αν δεν γαμίσει, Κάποιος ή κάποιος. σε γάμισε. Δεν σε γαμάει. Α, η άλλη, η κοπέλα που σου λέω, που μιλάω, πήγε έβια. Δεν σου πια, ξέρεις, κατάλαβε, πήγε έβια. Είναι η Αλμπά ή η Ρουμενία. Και λέω καμία κατά, ρίξα και έγινε σεισμός. Και πώς γίνεται κατά άλλα να πήγε αυτή εκεί και μπαμ σεισμός. Αν την πας. Μετά από 3 μέρες σεισμό έκανε μαλάκα. Είναι γκαντέμο γυναίκα, δεν ξέρεις εσύ. Α, το ίδιο είστε. Ναι, αυτή είναι έριξε κατάρα σίγουρα. Ρουμάνικη, ρουμάνικη κατάρα. Ρουμάνικη. Κάστα μαλάκα, ρουμάνικη. Ω μαλάκα, πραγματικά με έχει γαμίσει αυτή η μαλακία. Τιά. Και μου δώσεις να φάω. Ω, μια χαρά είμαι μαλάκα. Και φάω και 3 κομμάτια. Εσύ ένα κομμάτι, σοφά, πεθαίνω, δεν μπορώ. Ξεράσω. Εντάξει, δεν μιλάει σαν και σένα. Μαλάκα, εσύ με 3 κομμάτια έτσι να... Ναι, φάγα 3. Τα επιτεύγματά σου, ρε μαλάκα. Φάγα 3, δεν έφαγα ένα. Έλεγε κιόλας και τα επιτεύγματά σου. Είχα φάει δύο σκεπαστές παλιότερα, ολομόναχος και 3 σουλάκια μαλάκα. 2. 3. 2 και σου Τραφάτε να τραφάτε. 3 θα σε είναι κρύα. Δεν κλείνει. Στο μουνί σου. Έλα το βάλω στο πρόσωπο. Όχι ρε, τι είσαι. Θα με φάνε τα σκυλιά ρε μαλάκα. Δεν έχει σημασία. Είσαι με, θα με φάνε τα σκυλιά εμένα. Πάμε στην κατουστάση. Πάμε εδώ που είναι κοντά. Πάμε εδώ που είναι κοντά. Θα δεις μπροστά. Μα μετά με τα πόδια. Θα βάζω τα πόδια. Ναι, Δεν την τρέπεις. παίρνω. Γιατί τρέπεις. Παίρνω, μα δεν μπαίνουν εύκολα εύκολα. Γιατί παίρνεις δύσκολα. Σου μπαίνει πολύ εύκολα και σου μπαίνει πολύ εύκολα ξανά. Εσένα. Μιλάξε εσύ τον αυτό. Εγώ σου λέω. Πολύ αέρα, μποφόρ, σαν μποφόρ. Ακόμα και το κουσάκι παίρνω στον Άλλη αέρα. φορά, άμα βγούμε για μία ώρα πραγματικά, Όχι ρε, 2. δεν κάτσαμε 2, μία κάτσαμε. Κάνε μια πάμε στο σπίτι σου. Μέχρι να πάω σπίτι μου θα πάρει το πολύ μισή ώρα. Ναι. Μια κατούρες θα πεις δεν θα πάει 2. Καλύτερη θα πάρει 5 λεπτά. Γυρότερα πάλι 3 ώρες. Θα το σπίτι για δεύτερη. Κάνω βίντεο. Και να μην έκανε. Δεν το σταματήσει. Θα σου χώνω ποτέ. Κάνει βίντεο. Ρε μαλάκα. Τι είχα εδώ ρε το μουνάκι σου. Λίμνη το έκανες μαλάκα, λίμνη το έκανες μαλάκα το μουνί σου. Λίμνη μουνδούρου. Δες. Πόρσε. Έχει τηλεφορείο. Έρχεται. Όχι. Κάτα λίγο ρε. Τελειάμε το βίντεο. Πάμε like και subscribe, πετυχία σας.